Αστυνόμε, τι έχουμε εδώ? Μάλλον πρόκειται για ληστεία. Μάλλον πρόκειται για έγκλημα πάθους. Τη γυναίκα την έχεις δει? Στην άκρη! Παρακαλώ, μην παρεμποδίζετε το έργο του τύπου. Ο κόσμος πρέπει να μάθει. Άφησέ τον. Σανίδωσέ το! Σε κυνηγάνε? Ναι. Ποιοι? Αυτοί. Είναι σανίδες. Είναι παντού. Λοιπόν, ξέρεις τι λέω? Ότι το έσκασες από το γάμο σου. Είμαι ένα χρυσό ψαρό. Είμαι ένα χρυσό ψαρό. Τι? Είμαι ένα χρυσό ψαρό. Το τρυπούσαν με μια τόσο δάδια μαντέλια όταν το πληθύντα. Αλλά το έσκασα. Βγήκα έξω από τη γυάλη. Πού πάμε? Δεν έχω ιδέα. Τότε καλά πάμε. Κοίτα, δεν μπορώ να σε πάρω μαζί μου. Λίγο πιο κάτω θα σε αφήσω. Είμαι ένα χρυσό ψαρό. Τι πράγμα? Made in Hong Kong. Τα παπούτσια μου είναι made in Hong Kong. Το νηφικό μου είναι made in Hong Kong. Μη λες που τα μ' άρεσε. Τα νηφικά δεν φτιάχνονται στο Hong Kong. Έχεις δίκιο. Είναι της μητέρας μου. Γιατί τον παράτησες? Φαντάζομαι να ξεροσταλιάζει την είσοδο. Τους γονείς να τρέχουν. Τη μαμά του να ρουλιάζει. Τον καημένο. Κοίταξε, αγόρι μου. Υπάρχει εξορισμού μια σύγκρουση. Το πάθος με την οτροπία του κτήτορα και το πάθος για αναγνώριση. Το σκότωμα και η θυσία. Η διαμαντένια οδοντογλυφίδα. Μια διαμαντένια οδοντογλυφίδα made in Hong Kong. Δεν στέκεις και πολύ καλά, ομολογώ. Αλλά έχεις γούστο. Τι έχεις μέσα στη σακούλα? Τίποτα. Πώς τίποτα? Βλέπω πεινάς. Φέρτε με εδώ. Τι είναι αυτό? Ποιο? Ένα κρουασάν. Λοιπόν, Mr. Cute, τι δουλειά κάνεις? Είμαι οδοντολόγος. Κύριε οδοντολόγε, θα μου βάλετε σιδεράκια στα δόντια? Τα παλιά σκούριασαν. Αλλά προσοχή, να μην είναι από το Hong Kong. Τους άχρηστους. Κρατάν τη μόνη λες και πιάνουν σκατζόχυρο. Όχι, κοριτσάκι μου, δεν είμαι οδοντίατρος, αλλά οδοντολόγος. Πάω στη μεγάλη σπηλιά, λίγα χιλιόμετρα πιο κάτω. Βρέθηκε ένα κρανίο εκεί και πρέπει να το εξετάσω. Στο τηλέφωνο ακούγονταν εκστασιασμένοι. Το εκστατικό έχει ένα σαπισμένο κάφκαλο. Την ηλικία του. Αυτό το κάφκαλο που λες μπορεί να είναι και 2 εκατομμυρίων ετών. Έτσι νιώθω κι εγώ. 2 εκατομμυρίων ετών χρυσόψαρο. Αλλά δεν είμαι εκστασιασμένη. Τέρμα τα ψέματα. Δεν είσαι οδοντολόγος, ούτε οδοντίατρος, ούτε κρανιολόγος. Άστο κάτω. Λέγε. Σου λέω την αλήθεια, άστο κάτω. Λέγε την αλήθεια, αλλιώς καλησπέρα Άγιε Πέτρο, καλησπέρα Ιωάννη. Συγγνώμη Ιούδα, σας πάτησα, λέγε! Εντάξει, λοιπόν, δεν είμαι ούτε οδοντίατρος, ούτε οδοντολόγος, ούτε τίποτα από όλα αυτά. Ένα ρεμάλι είμαι και πάω αυτή τη στιγμή να σκοτώσω τον ονό μου. Είμαι ο μοναδικός κληρονόμος του. Αυτό το πιστεύω. Θα έρθω μαζί σου. Θα σκοτώσουμε τον ουνό σου, θα του φάμε τα λεφτά και μετά θα πάμε στην εκκλησία και θα ξεπαστρέψουμε έναν όλους τους συγγενείς του άντρα. Ωραία κατάσταση. Σοβαρολογώ εδώ το φώνη. Και μετά θα κάνουμε έρωτα ως την αυγή. Αυτό το τελευταίο ειδικά πολύ πετυχημένο. Γιατί δεν σου γεμίσω το μάτι? Πιάσε το στήθος μου να δεις τι σουμερό είναι. Έλα. Είσαι θεότρελη, θα σκοτωθούμε. Από τρελοκομεία το έσκασες. Τρελόψαρο είσαι, όχι χρυσόψαρο. Λοιπόν, η υπομονή μου έχει αρχίσει να εξαντλείται, Πρέπει να χωριστούμε. Σταμάτα! Το παρατράβηξα, Σταμάτα επιτέλους! Είσαι απερίγραπτη.
Πώς σε λένε? Ιάκωβο. Ιάκωβο. Δεν σε κατηγορώ που θες να σκοτώσεις τον νονό σου. Ο νονός μου αξίζει να πεθάνει. Άφησε την νονά μου να σαπίσει από την αρρώστια. Στην ουσία αυτός τη σκότωσε. Μόλις 2 μήνες μετά το θάνατό της πήγε και παντρεύτηκε μια 20χρονη στριπτιτζού. Διακόπτουμε το πρόγραμμά μας για ένα έκτακτο ανακοινωθέν. Άγνωστη παραμένει η τύχη της Λένας Σίσκου, της τροφίμου του Ιδρύματος του Αγίου Σεβαστιανού, γνωστή με το παρατσούκλι η Νύφη, η ασθενή. Χρυσόψαρο, Ώρα να επιστρέψεις στη διαμαντένια γυάλα σου. Αν με αφήσεις εδώ θα τα πω όλα. Για τον νονό, για το όπλο, για όλα. Και ποιος νομίζεις πως θα σε πιστέψει? Κρίμα. Γιατί είσαι συμπαθητικό γκομενάκι. Είσαι ένα σύχαμο. Είμαι ένα χρυσόψαρο. Είμαι ένα χρυσόψαρο. Φως. Σύνδεση τελευταίας κλήσης. Ξύπνησες. Πώς τα πας από χτες? Με έβαλε σε σκέψεις. Δεν ξέρω αν αυτό μπορεί να γίνει. Βαρέθηκα να ξοδεύω τη ζωή μου σε ανούσια πράγματα. Αυτό είναι κάτι πέρα από τις ανόητες φευγάτες εξτρεμιές που κάναμε. Σε αυτό θα είσαι μόνη σου. Σε ένα μέρος που γνώριζες. Αλλά... Πρέπει όμως να το κάνω. Η σπυροειδής πορεία ολοκληρώνεται μόνο όταν κάποιος κλείσει τον κύκλο. Τι να σου πω. Θα κάνω τα πάντα για να σε βοηθήσω. Πες μου πότε θες να ξεκινήσω τη διαδικασία. Σήμερα. Είσοδος αντικειμένου οργανικής ύλης με τηλεμεταφορά και ανακατασκευή σύνθεσης των μοριακών στοιχείων. Έλα, τι είναι? Ήρθε το δέμα. Είναι εντάξει. Είναι οκ. Το σχέδιο μπήκε στην τελική ευθεία. Με τα ρούχα τι θα κάνεις? Θα χρησιμοποιήσω τη στολή μηχανικού αεροσκαφών που είχε ο πατέρας μου. Είχε μείνει μισό στα τελευταία στάδια της ασθένειας. Λίγο πριν το τέλος. Αύριο μη χάσετε τη νέα ταινία του Daniel Weiss στον διαδικτυακό κόμβο 19E84. Στις 3 το βράδυ με interactive διάρθρωση. Κατεβάστε και εσείς τη νέα βραβευμένη με 10 Vortex ταινία. Άλλοι 3 νεκροί από την ασθένεια της μόλυνσης. Απαγορευτική κυκλοφορία στις διόδους 1, 2, 12, 24 και στους τομείς 25, 26, 52 και 129. Η είσοδος και η κίνηση στους άλλους τομείς και επίπεδα επιτρέπεται μόνο με τον κατάλληλο εξοπλισμό.
Βλέπω είσαι έτοιμη. Λοιπόν, καλό δρόμο και να προσέχεις. Γεια σου. Γεια σου.